Τι να πω τώρα, συναισθήματα. Εγώ τι να πω, είναι η τρίτη φορά. Λέω. Σήμερα ήταν μια εντυπωσιακή γιορτή ελληνισμού, γιορτή Ορθοδοξίας, μια εθνική γιορτή που την βιώνει κανείς τόσο πιο έντονα όταν δεν είναι στην Ελλάδα, γιατί το μεγαλείο του ελληνισμού το διαπιστώνει ότι υπάρχει παντού. Ότι το μεγαλείο του ελληνισμού δεν περιορίζεται στα όρια του ελληνικού κράτους, της ελληνικής επικράτειας, αλλά απλώνεται όπου υπάρχει ελληνισμός, δηλαδή σε όλο τον κόσμο. Και όταν είσαι μακριά από την πατρίδα, τα συναισθήματα είναι πιο έντονα, η περηφάνεια είναι ακόμα πιο μεγάλη και η δύναμη που ενώνει εμάς τους Έλληνες είναι πιο ισχυρή. Επομένως, αυτό που ζήσαμε σήμερα, εύχομαι να το ζήσει ο κάθε Έλληνας και η κάθε Ελληνίδα και τους προσκαλώ να έρθουν εδώ, στη Νέα Υόρκη, να δουν πώς είναι μια διαφορετική παρέλαση, μια διαφορετική εθνική γιορτή, όπου η παρέλαση δεν είναι ένα θέαμα, αλλά είναι μια γιορτή στην οποία συμμετέχουμε όλοι μας. Παρελάβουμε εμείς, τα παιδιά μας, οι παπάδες μας, οι γυναίκες, οι άνδρες, τα σχολεία μας, οι πάντες. Και έτσι είμαστε τόσο χαρούμενοι που υπάρχει μια τέτοια αθρώα συμμετοχή και ιδιαίτερα φέτος, όπου η συμμετοχή ξεπέρασε κάθε προηγούμενο από ό,τι μου λένε οι διοργανωτές και σε αριθμό συλλόγων και ενωριών, αλλά και σε αριθμό κόσμου. Χρόνια πολλά, Ελλάδα. Το σχόλιο σας για το βάθισμα του τμήματος 57 θα ήθελα. Κοιτάξτε, επειδή η εθνική γιορτή μας ενώνει όλους, νομίζω ότι υπάρχει χώρος και για 1 λεπτό ή για 57 δευτερόλεπτα, όπως είπαμε, σιωπής προς τιμήν τόσο αντικοχαμένων ανθρώπων, η πλειονότητα των οποίων ήταν νέοι και νέες, και αυτό πραγματικά ράγισε την καρδιά μας. Σε μια πανομογενειακή εκδήλωση υπάρχει χώρος για όλους, κανείς δεν μπορεί να αποκλείεται, και νομίζω ότι αυτοί που παρέλασαν και αυτά που είπαν εξέφρασαν τους πάντες. Δεν νομίζω ότι ήταν κάποια μειονότητα, αλλά εξέφρασαν τον πόνο, την αγανάκτηση και το αίσθημα δικαίου όλων των Ελλήνων και όλων των Ελληνίδων. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Χρόνια πολλά. Να είστε καλά. Πάμε. Λίγο πιο Ναι, εδώ. Κύριε Πρόεδρε, τέλεια. Συναισθήματα από την εμπειρία και από τις εικόνες που βλέπετε. Επιστρέφουμε στην Ελλάδα γεμάτη συγκίνηση, βλέποντας τα παιδιά της ελληνικής ομογένειας να σηκώνουν ψηλά τη σημαία της Ελλάδας και της Κύπρου. Πραγματικά μας γεμίζουν δύναμη και πιστεύω ότι και εμείς ως κράτος πρέπει να κάνουμε πάρα πολλά, ώστε κάθε παιδί, όπου και αν βρίσκεται, όχι μόνο στην Αμερική, να έχει τη δυνατότητα πρόσβασης στην ελληνομάθεια, στη γλώσσα μας, στον πολιτισμό μας. Και αυτό είναι χρέος να το πετύχουμε ως κράτος. Είστε καλά. 5η-6η γενιά, κύριε Πρόεδρε. Τι μηνύματα παίρνετε από αυτούς τους ανθρώπους που βρίσκονται στην άλλη άκρη του Ατλαντικού? Ότι είναι πραγματικά Έλληνες που πιστεύουν ότι οι αξίες, οι αρχές μας και η ιστορία μας και ο πολιτισμός μας πρέπει να μείνουν πάντα ζωντανοί, όσο μακριά κι αν είναι. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό για την πατρίδα. Θα παρελάσετε με τους κριτικούς? Το θέλω πολύ, αν προλάβω θα το κάνω. Αν δεν το προλάβουμε φέτος τον χρόνο. Όχι, πρέπει. Άμα δεις την χρόνο, κατέβα κάτω για 10 μέτρα. Έλα. Πάμε. 1, 2, 3. Φίλιπ Κρίστοφερ, πρόεδρος της Επιτροπής Παρέλασης. 2 λόγια για τη σημερινή event. Η σημερινή ημέρα είναι μεγάλη για μας. Είναι το τέλος μιας προσπάθειας που ξεκίνησε από τον Οκτώβριο, μιας επιτροπής εθελοντών ανθρώπων που θυσίασαν χρόνων και χρήματα για να έχουμε αυτή την παρέλαση. Η μεγαλύτερη παρέλαση σε συμμετοχή, η μεγαλύτερη παρέλαση σε άρματα, και ελπίζω το μήνυμά μας όσον αφορά τις Ηνωμένες Πολιτείες και στρατηγικός συνέτερος της Ελλάδος να γίνει πραγματικότητα και να μπορέσουμε να βοηθήσουμε στα εθνικά θέματα της Ελλάδος και της Κύπρου. Το μέλλον της ελληνοαμερικανικής κοινότητας θέλω να μου πεις. Το μέλλον της ελληνοαμερικανικής κοινότητας. Το μέλλον της ελληνοαμερικανικής, όπως βλέπετε, βεβαίως όλοι το βλέπουμε, αλλά πιστεύω ότι με τα σχολεία πρέπει να δώσουμε μεγαλύτερη προσπάθεια στα σχολεία μας, να βοηθήσουμε περισσότερο τα ελληνικά σχολεία για να κρατήσουμε τον ελληνισμό ενωμένων, αλλά και τις επόμενες γενναίες να συνεχιστεί αυτό το έργο. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε. 1, 3-1, μπράβο.
Μπράβο. Και γούρι. Θα σου το πω. Και γάβρι. Πάμε αυτό το πάρουμε. 3-1 και είμαστε και γούριγοι. Το γκολ μπήκε κατά τη διάρκεια της παρέλασης, κύριε Πρόεδρε. Ναι. Το σχόλιο. Ήταν πολύ ωραίο γιατί εκεί που ήμουν στην παρέλαση ήταν ένας οπαδός του Ολυμπιακού απέναντι μου, έκανε λοιπόν 1-0, μετά μου έκανε 2-0, τώρα μου λες εσύ 3-1. Η παρέλαση ξεκίνησε με 1-0 και εξελίχθηκε. Το ξέρω. Λοιπόν, μπορεί να μην το βλέπουμε, αλλά το ακούμε. Λοιπόν, συναισθήματα, εικόνες που παίρνετε όλες αυτές τις μέρες από τους ομογενείς, πρώτη φορά στην παρέλαση, πρώτη φορά τελετάρχης. Είναι η πρώτη φορά τελετάρχης. Έχω παρακολουθήσει και άλλες παρελάσεις, αλλά είναι πολύ θετική η εντύπωσή μου. Βλέπω τους Έλληνες όλους μαζί, ενωμένους, να κάνουν πράγματα, να θέλουν να βοηθήσουν τη χώρα και αυτό μου δίνει μια ιδιαίτερη χαρά και τους βλέπεις και επίσης ακόμα και τους Ολυμπιακούς εδώ που το χαίρονται δύο φορές. Γιατί ξέρεις, όταν είσαι μακριά από τη χώρα σου, σου λείπει και το εκδηλώνεις με ακόμα μεγαλύτερο πάθος. Και το πάθος χρειάζεται σε οτιδήποτε κάνουμε για να το κάνουμε καλά και σωστά. Η παρουσία σας είναι συνυφασμένη με τα 100 χρόνια του Ολυμπιακού, με την Ολυμπιακή ιδέα. Οι Ολυμπιακοί του εξωτερικού δεν λέω ότι αγαπάνε περισσότερο τον Ολυμπιακό, αλλά τον βλέπουν από μακριά και ακόμα περισσότερο συγκινούνται. Όπως τραγουδάμε και στο γήπεδο, 100 χρόνια και δεν είναι αρκετά. Οπότε πιστεύω ότι έχουμε και δύναμη και πάθος και θέληση να συνεχίσουμε να ονειρευόμαστε και να κατακτούμε κορυφές. Και στο ποδόσφαιρο, αλλά και στα τμήματα του ερασιτέχνη, στο βόλεϊ, στις άντρες, στις γυναίκες, στο πόλο, στο στίβο. Παντού βλέπεις ο Ολυμπιακός έχει πρωτιές στην Ευρώπη, οι αθλητές μας στο στίβο, Καραλής. Βλέπεις ότι συνεχίζουμε να πηγαίνουμε πολύ καλά, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και στην Ευρώπη και παγκοσμίως. Φεύγοντας, τι μήνυματα παίρνετε από την ομογένεια προς τη γενέτειρα? Ότι αγαπάνε πολύ τη χώρα μας, νοιάζονται και οποιαδήποτε στιγμή χρειαζόμαστε βοήθεια, πιστεύω είναι εκεί να ανταποκριθούν. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και είναι κάτι το οποίο πρέπει να περνάει από γενιά σε γενιά και στην νεολαία εδώ για να κάνουν και αυτοί το ίδιο, να πράττουν και αυτοί, να αγαπάνε τη χώρα μας και να είναι εκεί. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Γεια σας. 1, 2, 3. Στην παρέλαση στην Πέμπτη Λεωφόρο συμμετείχε και το τμήμα 57. Ομογενείς και Έλληνες του εξωτερικού ζήτησαν δικαιοσύνη και διαφάνεια για την τραγωδία των τεμπών. Αυτό. Τι λέμε, δυνατά. Ζήτω η Ελλάδα! Ζήτω η Ελλάδα! Μαζί και οι δύο. 1, 2, 3. Ζήτω η Ελλάδα! Πώς ονομάζεται η οικογένεια? Χρυσανθόπουλος, το επώνυμο. Από πού? Από την Άφπακτο και από το Ξυλόκαστρο. Ξυλόκαστρο και Ναύπακτο. Καλύτερο το Ξυλόκαστρο ή Ναύπακτο? Και τα δύο Και ωραία. τα δύο, τέλεια. Φέρατε τα παιδιά. Ναι. Πόσο σήμα? Εδώ να δούμε τη γιορτή, να μαθαίνουν και του χρόνου να παρελάσουν και μαζί. Πόσο σημαντικό είναι για σας να δείχνετε στα παιδιά την καταγωγή, τη δικιά σας και τον παππούδο? Είναι η ταυτότητά μας εδώ στη Νέα Υόρκη, έτσι. Δεν μαθαίνουμε αλλιώς, πρέπει να ερχόμαστε εδώ, να υποστηρίζουμε και να μαθαίνουν τα παιδιά. Είναι η ταυτότητά μας, ανάμεσα σε μια πόλη που έχει πολλές ταυτότητες. Πόσο σημαντικό είναι? Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Να μαθαίνουν τη γλώσσα, τη θρησκεία, απ' όλα. Και να πηγαίνουμε Ελλάδα. Τι λέμε σήμερα? Ζήτω η Ελλάδα! Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά! Τι είναι για σένα η Ελλάδα, αγάπη μου? Οικογένεια, Οικογένεια! πατρίδα μας. Ζήτω η Ελλάδα. Εντάξει. Ωραία, για πάμε. Πώς τη λέω όνομα? Βανέσα. Βανέσα, τι βρε? Βανέσα Ζαφύρη. Ευδοκία Κατσιγιώργη. Μαρία Κατσιγιώργη. Πέστε μου λίγα λόγια για την παρέλαση, τα συναισθήματά σας. Είμαι πολύ περήφανη που είμαι εδώ σήμερα. Είμαι πολύ περήφανη ότι είμαι Ελληνίδα και είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ σήμερα στη Νέα Υόρκη. Να δούμε την παρέλαση. Ναι. Και ζήτω η Ελλάδα. Τα ελληνικά μου δεν είναι πολύ καθαρά. Πάμε. Σαν της κόρης μου, έλα, πάμε. Μαριακή, go first.
Say something in English, έλα, come on. Ζήτω η Ελλάδα! Μπορώ να μιλάω αγγλικά? Καλά. I'm very happy to be here. I came all the way from Connecticut. I remember marching in the parade when I was a kid, so I'm very excited to be back as an adult. Yeah, ζήτω η Ελλάδα! Kiss me, I'm Greek. Αυτό είναι πρόκληση. Είναι πρόκληση. Η γυναίκα σου. Είναι ο γιος μου, δεν μιλάει ελληνικά. Είναι Έλληνο αερίστος. Γεια σας, ζήτω η Ελλάδα. Εγώ είμαι γεννημένη στη Νέα Υόρκη. Η μαμά μου και ο πατέρας μου Έλληνας. Και I love being Greek. I love it. Ζήτω η Ελλάδα. Ελλάδα! Όνομα. Ιωάννης Γεωργίου. Πάλι εδώ. Πάλι εδώ. Γιατί? Γιατί η Ελληνική Επανάσταση, στην Ελληνική Επανάσταση αγωνιστήκαν οι προγόνοι μας, εχίσαν το αίμα μας για να είμαστε εμείς σήμερα ελεύθεροι. Και θέλω να ελευθερωθεί και η Κύπρος, διότι είμαι από την Κύπρο και μίαν ημέρα θα ελευθερωθεί. Άμα ελευθερώθηκε η Ελλάδα 400 χρόνια, θα ελευθερωθεί και η Κύπρος. Παρακαλώ. Αμήν. Όνομα. Ειρήνη Ξυλάς. Συναισθήματα. Για αυτό που βλέπουμε τόσα χρόνια. Ναι, αισθάνομαι μεγάλη περηφάνεια σαν Ελληνοαμερικανίδα που ζω εδώ στη Νέα Υόρκη. Ήρθαμε να υποστηρίξουμε τον ελληνισμό, τα ήθη και τα έθιμά μας και να δείξουμε παράδειγμα στα παιδιά μας. Ευχαριστώ πολύ. Το μουστάκι μ' αρέσει. Ποιο? Το μουστάκι μ' αρέσει. Ωραίο. Όνομα. Ναι. Όνομα. Γιώργος. Γιώργος τι? Αϊδινίου. Λοιπόν, πόσα χρόνια εδώ και πες μου για την παρέλαση. 40 χρόνια. Πολύ ωραία. Η παρέλαση είναι φέτο πολύ ωραία. Συναισθήματα. Χρόνια πολλά και του χρόνου να ξαναείμαστε γεροί και δυνατοί. Να είσαι καλά. Χρόνια πολλά. Το Conference League τους μεγάλους 100 χρόνια, κόκκινη ιστορία, 100 χρόνια Ολυμπιακών. Μαζί βεβαίως και ο πρόεδρος του Ολυμπιακού, ο κύριος Βαγγέλης Μαρινάκης, η προπρόεδρος του Ολυμπιακού Νέας Υόρκης, ο Γιώργος Τσαπάς, μαζί με τον Κώστα και με τον Μενή, όλοι μαζί για τα 100 χρόνια του Ολυμπιακού. Olympiacos! 100 years of Olympiacos! Champ! Επαρχία κοινωνία που ιδρύθηκε το Long Island το 1992 και για φυλά ένας από τους ακραιότερους συλλόγους που έπαιξε το 1908. Ακολουθεί το άρμα Ανατολική Περιφέρεια Παναγιατικής Ομοσπονδίας Αμερικής και μέλη των διοικητικών συμβουλίων, καθώς και αντιπροσωπείες των τριών συλλόγων με επικεφαλής των κυβερνήσεων της Ανατολικής Περιφέρειας. Έλα και το διπλό! Soccer Federation. Ladies and gentlemen, this has to be one of my favorite. The Lubavitch Athletic Center. The Lubavitch Athletic Center, founded in 1972, stands as a beacon of Greek pride in South Victoria. Guided by the philosophy of a they proudly display their Greek spirit and instill
όλες τις ελληνικές. Listen how the world shakes and their foot hits the ground. Listen to the sound of the EXO. Και είναι αυτό το ήχο από το τσαμούκι που θυμίζει τους νεκρούς ότι οι ήρωες είναι πάντα στη μνήμη μας και πάντα στην καρδιά μας και πάντα θα συνεχίσουμε να τους τιμούμε. Και τώρα το Ελληνικό Κολέγιο της Θεσσαλονίκης. Το Ελληνικό Κολέγιο Θεσσαλονίκης, ο μεγαλύτερος εκπαιδευτικός οργανισμός της Βόρειας Ελλάδας, με δημιουργική παρουσία 70 ετών, αποτελεί πυλώνα γνώσης και αριστείας στον χώρο της εκπαίδευσης. Περιλαμβάνει όλες τις βαθμίδες από την υπηαγική ηλικία ως το δημοτικό γυμνάσιο και το λύκειο. 40 Κλείνατε Παρί! Στερά! Που δίνουν τον καλύτερο τους εαυτό, παρελάβοντας εδώ και χρόνια στην 5η Λεωφόρο. Τους καλωσορίζουμε! Ζήτω η Θεσσαλονίκη! Ζήτω η μία και μοναδική Μακεδονία! Ladies and gentlemen, please stand by for our national anthems. Welcome Evangelia, a proud Greek-American artist hailing from Crete, whose music blends Greek tradition with global pop. She honors us and her heritage today by performing the Greek and American national anthems. Please rise. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rockets red glare, the bombs bursting in, gave proof through the night that our flag was silver. Oh, say was the star-spangled banner for the land of the free and the home of the brave. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βαρμένη των Ελλήνων τα ιερά, και σαν πρώτα αντριωμένη χαίρο χαίρε ελευθεριά, και σαν πρώτα αντριωμένη χαίρο χαίρε ελευθεριά, και σαν πρώτα αντριωμένη χαίρο χαίρε ελευθεριά. Μπράβο! Ευαγγελία, νέα Ελληνοαμερικανίδα,
ερμηνεύτρια από το New Jersey που απέδωσε υπέροχα και τον αμερικανικό και τον ελληνικό εθνικό ύμνο. Οδηγός δεξιά! Εμπρός! Μαρς! Εμπρός! Μαρς! Ladies and gentlemen, during this celebration of Greek independence, we honor the Hellenes who sacrificed a great deal in order to gain freedom from the Ottoman Empire. This parade is the largest Hellenic celebration outside of Greece, and is a reminder of the unbreakable spirit and strength of the people of Greece. As a proud Greek American, I thank God for my Hellenic roots every single day. And now please give a warm welcome to the Cultural and Educational Association. The aim of the association is the preservation and development and promotion of the cultural heritage of the area of Phoenix and the wider area of Kokopu. Zito! Zito η Ελλάδα! Over 2 decades after 9/11, this church has been rebuilt as a place of worship and remembrance. We are so blessed to have been reborn under the leadership of Father Andreas Matoukas, fulfilling the vision of Archbishop Episcopatus of America, working closely with Father Samuel Davis and the parish council led by President Archon and Meeting of Arkansas. St. Nicholas stands as a beacon of hope and resilience for the world, led by the Executive Director Andrea Viniopoulos and the guidance and support of Michael Psaros and our Board of Trustees. Welcome, St. Nicholas. HANAC is a non-profit organization that's here marching with us today, providing affordable housing, various social programming, and independent living, especially for seniors. Είτε είμαστε μέλη είτε όχι, αναγνωρίζουμε τον αγώνα. Και ζήτω η σημαντική κοινότητα της κορώνας, μεταμόρφωση του Σωτήρος. Now, slowly approaching us
a non-profit education organization in Astoria, New York. Represented by Greek School and Goya families. Thrilled to be here with all, honoring and celebrating Greek independence. This year, the Greek school students, teachers, PTO, parents, Goyans, and Goyabais proudly represent St. George of Asbury Park. As they march, they carry the memory of a divided Cyprus in their hearts and minds. Welcome, St. George of Asbury Park and Ocean. Seven Canadian Forest County Attorney for 60 years, a welcoming place, St. Andrews, where families committed to God and salvation through Orthodox worship, led by the dynamic Father John Theodosion, who's been a presiding priest for over 20 years. We are especially excited that the youth group won an award at this year's New Jersey Metropolis Music and Dance Festival. Many of the original families of the community trace their roots to the city of Nafpakos in Greece. Also, a substantial number of families come from the island of Cyprus. Truly, St. Andrew is a diverse community serving all of God's people. Δεν θα ξεχαστεί, στον δρόμο του αγώνα κερδίζει η ζωή. Η ζωή αστατεύει, δεν θα ξεχαστεί, στον δρόμο του αγώνα κερδίζει η ζωή. Είστε εγκληματίες, είστε εγκληματίες. Εντάξει, for transparency, justice, and better responsibility of the Bible. They demand full disclosure of the truth and criminal prosecution of all those responsible for the Kennedy crime, which occurred on February 28, 2023. Απαιτούν την πλήρη αποκάλυψη της αλήθειας και τις ποινικές διώξεις όλων των υπευθύνων για το έγκλημα στα Τέπη που έλαβε χώρα στις 28 Φεβρουαρίου του 2023, ανεξαρτήτως της θέσεως ή του αξιώματος. Απαιτούν την κατάρριξη του εθνικής ασυλίας και τη διασφάλιση μιας πραγματικά ανεξάρτητης και απαραίτητης δικαιοσύνης χωρίς καμία παρέμβαση από όπου και αν προέρχεται. Χρυσή ετών 20. Παρούσα. Πλαγιά Θωμαή ετών 20. Παρούσα. Πλαγιά Αραγούνου Μαρία Θωμαή ετών 20. Παρούσα. Λέτα Φρονέσκα ετών 20. Παρούσα. Παπαούλια ετών 20. Παρούσα. Ετών 21. Παρούσα. Τα θύματα της τραγωδίας των Τεμπών. Ετών 21. Μίσκα Ιφηγένεια ετών 23. Αδαμάνης Ιωάννης ετών 23. Μόλμο Ελιέτα ετών 23. Παπάζογλου Γεώργιος ετών 23. Ρούζης Δένης ετών 23. Καλύβο Αγάπη ετών 23. Παπαϊωάννου Κυπριανός ετών 23. Κατεφόρου Νικήτας ετών 24. Τυχερίδης Άγγελος ετών 24. Πορφυρίδου Καλλιόπη ετών 24. Αδαμίδη Αναστασία ετών 25. Απεστάνιου Βασιλείου Ελισάβετ ετών 27. Παρούσα. Καραγεωργίου Σωτήρη ετών 28. Καρασάβας Ιωάννης ετών 28. Παρόν. Ικού Δημήτριος ετών 28. Παρόν. Κούβα Ελπίδα ετών 29. Παρούσα. Χατζη Χαράλαμπους Παναγιώτης ετών 29. Παρόν.
Αλφάκης Νικόλαος ετών 29. Παρόν. Μασαλίδης Δημήτριος ετών 30. Παρόν. Σαχμαζίδου Σοφία Ειρήνη ετών 32. Παρούσα. Βλάχος Βάιος ετών 34. Παρόν. Μία Μοχάμεντ Ίντρις ετών 24. Παρόν. Βούλγαρης Μυρίδων ετών 35. Παρόν. Κούλια Γιονέλ ετών 35. Παρόν. Κατσάρα Αθηνά ετών 35. Παρούσα. Κουρμίκα Έλενα ετών 36. Παρούσα. Μούστρη Ιμπραήμ ετών 42. Λέτα Βέλια ετών 43. Λίδης Ανδρέας ετών 49. Κουτσινάς Ιωάννης ετών 49. Κουρνάζης Ευάγγελος ετών 54. Προλούμπας Ηλίκη ετών 55. Κουκαλιώτης Χρυσή ετών 55. Σοβάρας Ιωάννης ετών 56. Εχούτ Μαρία ετών 56. Λιάρη Μαρία ετών 56. Φωτόπουλος Γεώργιος ετών 57. Μουτσούπας Γεώργιος ετών 59. Πόσο Βαλίνη ετών 62. Τραγιώνης Ιωάννης ετών 63. Κωνσταντος Σίλβα Ευαγγελία ετών 63. Κυριακίδης Γεώργιος ετών 67. Αθάνατη! Thank you, ladies and gentlemen, for that moment of silence. It had to be done. Ευχαριστούμε για την σιγή 57 δευτερολέπτων προς τιμήν των 57 αντικοχαμένων θυμάτων της τραγωδίας των Τεπών. And now the Greek Orthodox community of St. George in Asbury Park, New Jersey.